Crystal Red, η Blue Diamond, νέα καραντίνα, η νέα καραντίνα, η Yellow, κίτρινες, η Galaxy, κόκκινες και μπλε, η Orange, η πορτοκαλί, Black Rose, εδώ είναι το ενιδρίο που ετοιμάζω για να δεχτεί τις Red Devil, τις καινούργιες. Εδώ είναι για τις mix, εδώ θα μαζεύω ό,τι δεν μ' αρέσει από χρώματα, από τις καρεντίνα όμως. Τα δύο ενιδρία είναι καρεντίνα χωρισμένο στη μέση. Εδώ είναι νεοκαρεντίνα, οι κόκκινες. Εδώ είναι το 100 λίτρο, 100 λίτρα με νεοκαρεντίνα, κόκκινες. Εδώ είναι Crystal Red, PRL, Pure Red Line. Και εδώ είναι η Red Fancy Tiger. Οι εραντιλίες πάνω δουλεύουν, κεντρικός αγωγός, κανονικά. Εδώ είναι που καταλήγει στο τέλος. Θα βάλω ένα κομπρεσεράκι αέρα. Έχω, αλλά δεν το βάζω τώρα γιατί μου έρχεται πιο φθηνά με τις αεραντιλίες. Δηλαδή καταναλώνω 12 W την ώρα, ενώ με το κομπρεσεράκι θα μου πηγαίνει 35 W την ώρα. Οπότε μέχρι να χαλάσουν οι κοινές οι αεραντιλίες που έχω, μου έρχεται πιο οικονομικά. Εδώ είναι ο θερμοστάτης, ελέγχει, 22 βαθμούς, 0,3 σταματάει, 0,5 δουλεύει για να ανεβάσει θερμοκρασία. Μόνο σε αυτό και σε αυτό έχω στις καρεντίνα, σε δύο από τα ενιδρία της καρεντίνα έχω βάλει θερμοστάτη για να ανεβάζει τη θερμοκρασία μόνο και μόνο για να κάνω αναπαραγωγές. Τα άλλα όπως είναι. Ενώ το καλοκαίρι χρησιμοποιώ με τον ίδιο θερμοστάτη αυτόν τα ανεμιστηράκια που είναι έτοιμα πάντα πίσω από το κάθε ενιδρίο και περιμένουν να δουλέψουν. Και αυτά είναι τα υλικά που έχω για τα ενιδρία, τροφές, αλάτια. Εδώ είναι TDS μέτρο και pH μέτρο για να μετράω TDS και pH. Κάτω είναι πάλι τροφές, είναι και κάποιες καρτελίτσες που ελέγχω την ποιότητα του νερού. Εδώ έχω τα λάστιχα με τα οποία τραβάω το νερό από τα ενιδρία. Κάποια ντεπόζιτα, κάποια σφουγγάρια.
Εδώ είναι το ντεπόζιτο που αλλάζω το νερό από τη Σκαρεντίνα. Ενώ απέναντι ακριβώς είναι το ντεπόζιτο που αλλάζω νερό για τη Νεοκαρεντίνα. Εδώ έχει περισσότερα λίτρα. Ενώ εδώ είναι 10 της Καρεντίνα. Εδώ είναι ο χώρος αποθήκευσης για τα ξερά φύλλα που δίνω στις γαρίδες. Τα εργαλεία, ό,τι χρειάζομαι και δεν χρειάζομαι για να μπορέσω να τα δουλέψω. Εδώ είναι ό,τι ανταλλακτικά έχω και μου χρειάζονται και εργαλεία. Εδώ είναι τα χώματα που χρησιμοποιώ, τα υποστρώματα. Εδώ είναι ένα χαρτόνι αποθήκευσης, με ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, μπαλαντέζες, θερμοστάτες, χρονοδιακόπτες, καλώδια αεραντλίας, λαστιχάκια αεραντλίας, TDS μέτρα που δεν χρησιμοποιώ και που χρησιμοποιώ κατά καιρούς, σφουγγάρια που μπορεί να χρειαστώ για να κάνω διάφορα φίλτρα, να φτιάξω διάφορα φίλτρα, τα λάστιχα που βγάζω τα νερά και αναρρόφηση, τα ενιδρία. Εδώ είναι το τραπεζάκι που δουλεύω συνήθως, άμα χρειαστεί. Εδώ κάτω είναι τα ντεπόζιτα με το αντίστροφη όσμωση στο νερό. Πάντα έχω γεμάτα, 20 λίτρα, 2 λίτρα. Εδώ είναι η αεραντλία που έχω με επέκταση, με λάστιχο, μακρύ, για να μπορεί να πηγαίνει στα 2 ντεπόζιτα που έχω για τη Σκαρεντίνα και τη Νεοκαρεντίνα, για να οξυγονώνει το νερό, γιατί τη μία μέρα το ετοιμάζω, το παρασκευάζω, την άλλη μέρα το τοποθετώ μέσα στα ενιδρία. Βλέπετε και τα λάστιχα που είναι για τις αλλαγές. Και εδώ. Εννοείται ότι έχω τις τρόφιγγες για να μπορώ να ρυθμίζω και την ένταση που φεύγει το νερό για να μπει στα ενιδρία, γιατί δεν θέλω να μπαίνει μέσα με πολύ δύναμη. Εδώ βλέπετε τον τρόπο με τον οποίο παρασκευάζω το νερό, το προετοιμάζω για να πέσει μέσα στα ενιδρία. Έχω βάλει και το οξυγόνο μέσα, παραμένει μία μέρα εκεί. Αν είναι για τη Σκαρεντίνα έχω βάλει ειδικό αλάτι, την ποσότητα που χρειάζεται. Ενώ άμα είναι Νεοκαρεντίνα βάζω από το αλάτι για τη Νεοκαρεντίνα. Αν και το νερό μου είναι ικανό να κρατήσει την Νεοκαρεντίνα σε πολύ καλή κατάσταση. Το οξυγόνο βλέπετε εδώ πέρα δουλεύει. Είναι με το σωλήνα, πηγαίνει ο σωλήνας της αεραντλίας από την αεραντλία μέσα στο κοντέινερ και μετά όταν έρθει η επόμενη μέρα με τα σωληνάκια αυτά μεταφέρω το νερό σιγά σιγά για να βάλω το καινούριο νερό μέσα στο ενιδρίο. Συνήθως αλλάζω μονάχα ένα 10% το πολύ του νερού. Εδώ βλέπουμε τη μονάδα αντίστροφης όσμωσης, όπου παράγω το νερό που θέλω να είναι καθαρό, χωρίς άλατα καθόλου και χωρίς χημικά στοιχεία από τα οποία να κινδυνεύουν οι γαρίδες. Βλέπετε περνάει από τη βρύση, καταλήγει στο προφίλτρο, εδώ πάνω, το οποίο προφίλτρο κρατάει όλα τα αιωρούμενα σωματίδια. Μετά περνάει, πηγαίνει κάτω και περνάει από το φίλτρο άνθρακα για να κρατήσει όλα τα χημικά στοιχεία που μπορεί να είναι επικίνδυνα για τις γαρίδες και μετά περνάει από τη μεμβράνη εδώ και καταλήγει
στο 20 λίτρο που έχω κάτω. Μετά προσθέτω άλατα, ανάλογα τι χρειάζομαι. Αυτό είναι για τη σκαρντίνα. Είναι μόνο GH+. Ενώ δίπλα είναι για τη νεοκαρντίνα GH και KS. Φυσικά αντιχλώριο και βελτιωτικό νερού, το Prime χρησιμοποιώ. Και αν χρειάζεται βακτήρια συνήθως στις αλλαγές βάζω ελάχιστα, δεν χρειάζεται σχεδόν καθόλου, γιατί ήδη είναι το ενίδριο σε πολύ καλή κατάσταση και τα φίλτρα δουλεύουν άριστα. Και εδώ βλέπετε το ενίδριο 150 λίτρων. Να άψω λίγο το φως. ...150 λίτρων... ...στο οποίο μαζεύω τις γαρίδες... ...οι οποίες δεν έχουν τα ιδανικά χρώματα... ...που χρειάζομαι... ...μέσα στα ενιδρία μου... ...εννοείται ότι δεν τις πετάμε... ...ζουν το υπόλοιπο της ζωής τους εδώ μέσα... ...είναι πάρα πολλές, είναι κρυμμένες μέσα στα φυτά τώρα... ...άμα τις ταΐσω θα τις δείτε... Και φυσικά εδώ έχω και όλα τα φυτά μου που κάνω αναπαραγωγή για να μπορέσω να γεμίσω όλα τα ενιδρία μου για να έχουν πολλές κρυψώνες οι γαρίδες.